Γεια σας φίλες και φίλοι του ραστιχνικού ποδοσφαίρου του νομού Λάρισας. Βρισκόμαστε εδώ στο γήπεδο του Δαμασιακού. Δημήτρης Μουσιάρης, Ανδρέας Ζέρμας. Είναι Τετάρτη 11 Ιανουαρίου 2023. Είναι το πρώτο παιχνίδι του νέου χρόνου εδώ στο γήπεδο του Δαμασιακού. Ένα παιχνίδι κυπέλου ανάμεσα στον Δαμασιακό και τον ΠΟΕ Ελασσόνας. Μια αναμέτρηση που είναι σημαντική, κυρίως για τον Δαμασιακό που αγαπάει το θεσμό του κυπέλου και θέλει εκεί να διακριθεί. Ο ΠΟΕ είναι η ομάδα την οποία πέτυχε ο Δαμασιακός στον τελικό πριν από λίγα χρόνια του κυπέλου και έχασε στα πέναλτι. Για να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Καλές καιρικές συνθήκες έχουμε, με λίγη συννεφιά, καλή θερμοκρασία. Δεν είναι και τόσο πολύ ο κόσμος στο γήπεδο όσο θα περιμέναμε. Ελπίζουμε να έρθουν στη συνέχεια. Είναι μια σημαντική αναμέτρηση για τον Δαμασιακό. Η ομάδα θέλει στήριξη. Η αναμέτρηση είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Η κυρία Δελιγιάννη είναι διαιτητής της αναμέτρησης. Εμείς όπως πάντα σας έχουμε πει, κόντρα στον νόμο του ισχυρού, δεν θα κάνουμε την περιγραφή του αγώνα. Αγαπάμε το ραστιχνικό ποδόσφαιρο, προσφέρουμε σε αυτό, προσπαθούμε να το αναβαθμίσουμε. Και όταν βλέπουμε ότι οι αρμόδιοι δεν τιμωρούν όσους κάνουν όσα κάνουν, και ξέρετε πολύ καλά για ποιο πράγμα αναφέρομαι, εγώ θα διαμαρτύρομαι με αυτόν τον τρόπο. Γιατί θέλουμε τον κόσμο στα γήπεδα, δεν θέλουμε να φεύγει ο κόσμος ξενερωμένος και αηδιασμένος. Πάμε! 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 Πάμε!
Ευκαιρία σε αυτό το κόρνερ για τον Δαμασιακό με την κεφαλιά του Στέλιου Μπακαΐμ που πέρασε λίγο έξω από το κάθετο δοκάρι. Ένα δύσκολο παιχνίδι για τον Δαμασιακό αυτή η κλήρωση, μιας και ο ΠΟ είναι ομάδα ανώτερης κατηγορίας. Αλλά στο ποδόσφαιρο ποτέ μιλές ποτέ, είναι ο θεσμός των εκπλήξεων. Δαμασιακό από αυτή την άστοχη προσπάθεια του τερματοφύλακα να κρατήσει την μπάλα. Ήρθε εκεί ο Καρακάνος και άνοιξε το σκορ εδώ στο γήπεδο του Δαμασιακού στο 10ο λεπτό της αναμέτρησης. Πολύ έξυπνα
ο κεντρικός αμυντικός του Δαμασιακού εκμεταλλεύτηκε αυτή την ευκαιρία και την ασταθή απόκρουση. Πήρε το rebound, όπως λένε οι μπασκετικοί, και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, δίνοντας ψυχολογία και προβάδισμα στην ομάδα του. Προσπάθησε να απαντήσει ο ΠΟΕ, ο Μάκης ο Γεωργούλας όμως ήταν στη θέση του και έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει πολύ καλά. Εκείνος το ξέρει πως τέτοιες φάσεις τελειώνεις. Εδώ πήγε να γίνει το λάθος για τον Δαμασιακό. Εκεί πέρα που προσπάθησε να δημιουργήσει ευκαιρίες για να διπλασιάσει τα τέρματά του, η μπάλα έφτασε πίσω. Οι αμυντικοί δεν συνοήθηκαν καλά στην επιστροφή της μπάλας στον Γεωργούλα και παραλίγο να γίνει το κακό. Άλλη μεγάλη προσπάθεια από τους παίκτες του ΠΟΕ. Εντυπωσιακή εκτείναξη και η μπάλα σε κόρνερ από τον Μάκη Γεωργούλα. Ασυνεννοησία εδώ. Σφύριξε και σταμάτησε τη φάση η διαιτητής της αναμέτρησης. Ο ΠΟΕ πήρε την μπάλα να παίξει το φάουλ. Η μπάλα είναι όμως για το Δαμασιακό. Υπάρχουν διαμαρτυρίες γι' αυτό και βγήκε η κίτρινη κάρτα για όσα υπόθηκαν. Και φωνάζει η διαιτητής και εξηγεί ότι τον κρατάει. Bravo!
Άλλη μια μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΟΕ. Ωραίο συνδυαστικό ποδόσφαιρο. Βρίσκουν τα κενά της άμυνας του Δαμασιακού. Έχουν εμπειρίες τα παιδιά. Θα πάρει και ο Λέτσιος μια κίτρινη κάρτα για αυτή την ψημαχία που είχε με τον αντίπαλο. Let's go.
Thank you.
Κάρτα και στον Στέλιο Μπακαΐμι για αυτό το μαρκάρισμα. Η τρίτη κίτρινη κάρτα που δείχνει η κυρία διαιτητής. Βρισκόσαστε στο κανάλι Αστέριο Στέλιο στο YouTube, το κανάλι που αγαπά το ραστεχνικό ποδόσφαιρο του νομού Λάρισας και εδώ και 7 χρόνια καλύπτει τις ποδοσφαιρικές αναμετρήσεις της περιοχής με βίντεο. Αν θέλετε να μας βοηθήσετε σε αυτό που κάνουμε, ηλεκτρολογήστε Αστέριο Στέλιο στο YouTube. Θα σας βγάλει το κανάλι, έχει ένα κουμπάκι, ένα πλαίσιο που γράφει τη λέξη εγγραφή ή subscribe. Δεν κοστίζει τίποτα, πατήστε εγγραφή. Πατήστε και το κουδουνάκι για να βλέπετε όποτε ανεβάζουμε νέο βίντεο. Γράψτε ένα σχόλιο για την αναμέτρηση, για τις επίμαχες φάσεις, για τον γκολ. Και κάντε κοινοποίηση αν θέλετε το βίντεο για να μας βοηθήσετε. Εμάς αυτή είναι η πληρωμή μας, αυτή είναι η αμοιβή μας, η εγγραφή στο αυτό το κανάλι. Έτσι μας ενισχύεται για αυτό που κάνουμε. Κίτρινη κάρτα και στον Μάκη Γεωργούλα για καθυστέρηση. Τι έκανα, λέει. Δεν έκανα καθυστέρηση, λέει, πήγα να πάρω την μπάλα να τη στήσω. Δεν έχω να πω τίποτα, λέει, διαιτητής.
Σωτήρια αυτή η προσπάθεια από τον Καρακάνο, έσωσε την παραβίαση της εστίας, μιας και ο Μάκης ο Γεωργούλας βγήκε σε πρώτο χρόνο. Μια σημαντική ευκαιρία για τον ΠΟΕ, στο 42ο λεπτό της αναμέτρησης. Τάσο Κυριάκο, προφανώς για καθυστέρηση και σε αυτόν. Αν συνεχίσουμε αυτό το ρυθμό, στο τέλος δεν θα έχει παίχτες ο Δαμασιακός να τελειώσει το παιχνίδι. Συμπληρώσαμε τα 45 λεπτά. Ό,τι βλέπουμε από εδώ και πέρα είναι καθυστερήσεις. Εσείς θα μείνετε στο κανάλι στο YouTube εδώ στο Αστέριο. Στο Τέλειος θα ακολουθήσει και το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης.
αφού πρώτα όπως είπαμε πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή κάτω από το βίντεο ή αναζητώντας το Αστέριο Στέλιο στο YouTube. Αυτό ήταν το σφύριγμα της λήξης από την κυρία Δελιγιάννη. Με 4-5 λεπτά καθυστερήσεις περίπου. Παραμένετε για να δούμε και το δεύτερο ημίχρονο αυτής της πολύ ωραίας αναμέτρησης για το κύπελλο της ΕΠΣ Λάρισας. Επιστρέψαμε για το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης για το κύπελλο της ΕΠΣ Λάρισας εδώ στο γήπεδο του Δαμασιακού Δημήτρης Μουσιάρης Ανδρέας Ζέρμας ανάμεσα στον Δαμασιακό και τον ΠΟΕ. Ο Δαμασιακός προηγείται με 1-0 με γκολ που πέτυχε ο Δημήτρης Καρακάνος. Και η αναμέτρηση ξεκίνησε. Έχουμε αλλαγή στο πλάγιο. Thank you.
Τώρα αυτό το πράγμα ούτε διαιτητής, ούτε επόπτης, ούτε βοηθός. Αναγκάστηκαν να το δούνε. Άντρα Μανώλη, τι γίνει εκεί πέρα, έτσι τέτοιο πιε. Μάλιστα. Νέος κανονισμός, μπορείς να επιστρέφεις την μπάλα στον τερματοφύλακα και εκείνος να την πιάνει. Τώρα καταλαβαίνετε για ποιο λόγο σας λέω ότι διαμαρτύρομαι έντονα για τον νόμο του ισχυρού στο ποδόσφαιρο, που έχει κουράσει τους πάντες αυτό το πράγμα. Τον νόμο του δικαίου πότε θα παίξουν. Πάμε!
Σφύριγμα με καθυστέρηση 30 δευτερόλεπτα. Πάλι μια κίτρινη κάρτα στο Δημητρέλη αυτή τη φορά. Τα σκέφτεται τα σφυρίγματα οι διαιτητές, ενδεχομένως για το πλεονέκτημα. Yes.
Δοκάρι για τον ΠΟΕ στο 70 της αναμέτρησης. Thank you.
Αποχωρεί ο Δημητρέλης και στη θέση του μπαίνει ο Πέτρο. Ένας μεσοεπιθετικός βγαίνει, ένας αμυντικός μπαίνει, μεσοαμυντικός αν προτιμάτε. Θα δούμε σε ποια θέση τον έχει δώσει εντολές το Θοδωρή Πέτρο να παίξει ο προπονητής του. Στην αναμέτρηση για το πρωτάθλημα στο Βλαχογιάννη τον έβαλε μπροστά. Σε αυτή τη διεκδίκηση της μπάλας έχουμε τον τραυματισμό και των δύο παιχτών. Ακούστηκαν τα κεφάλια τους που χτύπησαν. Ας ευχηθούμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Σηκώθηκε ο ένας. Ευχαριστώ!
Σηκώθηκε και ο άλλος. Πιάνουν το κεφάλι τους και οι δύο, λογικό είναι. Το χτύπημα στο κεφάλι θέλει προσοχή. Άλλη μια κάρτα στο παιχνίδι για αυτό το μαρκάρισμα. Εδώ έχουμε την ισοφάριση για τον ΠΟΕ. Στο 83ο λεπτό της αναμέτρησης. Χειροκροτήματα για ψυχολογική τόνωση των οπαδών του Δαμασιακού, στους παίκτες του Δαμασιακού, να μην τον βάλουν κάτω. Με πεσμένο παίκτη στο έδαφος και δεν βγάζουν την μπάλα έξω οι παίκτες του ΠΟΕ. Γι' αυτό και αυτές οι διαμαρτυρίες που ακούτε τώρα. Δεν υπάρχει το fair play. Δεν θα αγωνίζεστε, πάει περίπατο. Έχω ρε γιος.
Εδώ έχουμε ένα απίστευτο πράγμα που συνέβη. Πριν προλάβει να γυρίσει ο τερματοφύλακας στη θέση του, έπαιξαν την μπάλα γρήγορα οι παίκτες του ΠΟΕ και πέτυχαν αυτό το νικητήριο γκολ. Έχουμε διαμαρτυρίες από τους παίκτες του Δαμασιακού στην κυρία διαιτητή. Ούτε ο βοηθός δεν λέει να πάρει τη φάση πάνω του. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα στο ραστεχνικό ποδόσφαιρο. Είναι απίστευτο πραγματικά. Ο τερματοφύλακας του Δαμασιακού πριν παίξει το πλάγιο φωνάζει: περιμένετε να επιστρέψουμε όλοι στις θέσεις μας. Οι παίκτες του ΠΟΕ παίξαν γρήγορα το πλάγιο. Βάλαν τον γκολ, πήραν το προβάδισμα με 2-1 ακριβώς στη λήξη του αγώνα. Ό,τι βλέπουμε από εδώ και πέρα είναι καθυστερήσεις. Προσπαθεί ο Φώτης ο Πλίτσης να ζητήσει το λόγο από τον πρώτο βοηθό. Συνεχίζεται η ένταση και η διαμαρτυρία. Τάσος Κυριάκος έδωσε την μπάλα στους παίχτες του ΠΟΕ. Ο Μάκης ο Γιωργούλας, ο τερματοφύλακας του Δαμασιακού, δεν είναι καν στο τέρμα του. Απομακρύνεται. Έχει χαλάσει το παιχνίδι. Εσείς στο βίντεο εδώ θα δείτε πραγματικά το τι έχει συμβεί. Γράψτε στα σχόλια από κάτω αν θεωρείτε σωστά έπαιξε το πλάγιο. Να μας πείτε λιγάκι στην αρχή του δευτέρου ημιχρόνου αν επιτρέπεται ο αμυντικός να δώσει την μπάλα στον τερματοφύλακα και εκείνος να την πιάσει με τα χέρια χωρίς αυτό να είναι έμεσο. Και στο τέλος σχολιάστε αν οι διαιτητές οι Έλληνες είναι καλοί σε αυτό που κάνουν. Είμαστε στο τέταρτο λεπτό των καθυστερήσεων εδώ στο Δαμάσι για το παιχνίδι του Κυπέλλου. Προηγήθηκε ο Δαμασιακός, ισοφάρισε ο ΠΟΕ. Και στην εκνοή του αγώνα διπλασίασε τα τέρματα η ομάδα των φιλοξενουμένων.
σε μια φάση που σήκωσε πάρα πολλές έντονες διαμαρτυρίες. Είμαστε στο 96 της αναμέτρησης. Ένα φάουλ έχει κερδίσει ο Δαμασιακός, ο Τάσος Κυριάκος είναι πίσω την μπάλα να το εκτελέσει. Παίζει χαμηλά την μπάλα για τον Λέτσιο. Δεν προλαβαίνει όμως, είναι δυνατή η παλιά. Εκτελείοντας ο Κυριάκος στο δοκάρι, μπάλα το οριζόντιο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για να ισοφαρίσει ο Δαμασιακός από αυτή την απευθείας εκτέλεση φάουλ του Τάσου Κυριάκου. Στο 97 της αναμέτρησης το σφύριγμα της συλλήξης εν μέσω αποδοκιμασιών για την διαιτητή από τους οπαδούς του Δαμασιακού. Δαμασιακός 1, ΠΟΕ 2 για το κύπελο της ΕΠΣ Λάρισας. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Πατήστε το χεράκι του like αν σας άρεσε. Γράψτε ένα σχόλιο για όλα αυτά που είδαμε και τις αμφισβητούμενες φάσεις. Γράψτε και την διαιτησία της κυρίας Χατζηγιάννη. Δελιγιάννη, συγγνώμη. Και κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε το χεράκι του like. Αν πάλι θέλετε να με βοηθήσετε σε αυτό που κάνω, κάντε εγγραφή στο κανάλι Αστέριος Στέλιος στο YouTube, κάντε ένα σχόλιο και επίσης κοινοποίηση αν θέλετε. Αυτό θα με βοηθούσε πάρα πολύ.